Γιατί έβαλες δύο, Έρι? Μου αρέσουν όλα τα κομμάτια που φοράτε ξεχωριστά, όμως δεν μου αρέσουν όλα μαζί. Δηλαδή αυτό που βάλατε το μαύρο, με τη μαύρη τσάντα και το μαύρο καλσόν, ξέρω ότι πάντα εκεί οδηγείτε το μάτι σας, να σετάρετε, το κάνετε πάντα ένα, δύο, τρία, να σετάρετε τα χρώματα. Εμένα δεν μου αρέσει, τα παπούτσια προσωπικά δεν μου αρέσουν, τα κοσμήματά σας είναι πάρα πολύ ωραία. Έτσι, να δώσετε αυτό που θέλετε να δώσετε στην υπόλοιπη εικόνα, αλλά... Δηλαδή, το φούστα με το μπόμερ μου ταιριάζουν, αλλά με κάτι άλλο από μέσα, χωρίς αυτό το μαύρο καλσόν. Όταν λες από μέσα, εννοείς από το ροζ που φοράω, τη ροζ μπλούζα? Ναι. Ναι. Ο λόγος που φορέσα το μαύρο είναι ότι αν φορούσα ένα χρωματιστό, δεν θα πήγαινε καθόλου. Μπορείτε δηλαδή... να βάλετε καλσόν, να βάλετε μια κάλτσα, ας πούμε. Εντάξει. Καλά, δεν έχω προχωρήσει τόσο πολύ. Μας πείτε, αν ήταν ένα ροζ, δηλαδή έτσι, κάνει μια διαφορά, επειδή το τελείωμα είναι ροζ, με το μαύρο έχει μια δυναμική. Ναι, αλλά με το μαύρο πάνω και τη μαύρη την τσάντα, εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Και δεν μου αρέσει και το παπούτσι και θεωρώ ότι είναι πολύ λευκό για να συνδυαστεί με ένα μαύρο καλσόν. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο λευκό. Είναι σπασμένο, είναι μπες. Δεν είναι λευκό. Mm-hmm. Εσείς, κυρία Καραβουσιάν, εννοείται ότι νιώθετε πανέμορφη. Όχι, δεν είναι αυτό. Ναι. Άσχετα. Ότι νιώθω ωραία και με αυτά που φοράω, ναι, σίγουρα νιώθω ωραία. Αλλά μη λέμε άσπρο αυτό που είναι. Δεν είναι άσπρο. Αυτό λέω μόνο. Δεν το χαρακτήρισα άσπρο το παπούτσι. Όχι, είναι πολύ πιο ανοιχτό για να φορεθεί με ένα μαύρο καλσόν στα δικά μου μάτια. Εντάξει. Okay. Μάλιστα. Σε χάλασε λίγο αυτό. Δεν με χάλασε, εντάξει. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι τόσο σεταρισμένα. Σε ενόχλησε, ρε παιδί μου, λίγο. Αυτό εννοώ. Ότι έχει δει και τεσσάρι, έχει δει και τριάρι. Όχι. Μες τώρα μέσα σου, γιατί δύο. Συγκεκριμένα από την Έρη βλέπω πάρα πολλά διάρια. Πρέπει να το πω αυτό. Συγκεκριμένα από την Έρη. Δεν ξέρω. Λες, όμως. Φαίνεται ότι δεν τη αρέσει ο τρόπο που ντύνομαι. Δίνομαι εντελώ διαφορετικά, ίσω από αυτό που θα ντυνόταν εκείνη. Εγώ δεν βαθμολογώ κανέναν σύμφωνα με το πώς θα ντυθώ εγώ. Δεν το κάνω ποτέ. Όχι, απλά έχει τύχει και έχω δει πάρα πολλά διάρια. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση τόσο πολλά. Δεν ξέρω. Βασικά είσαι και πολύ αυστηρή στους βαθμούς. Δεν βάζεις βαθμούς. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή σε όλα τα παιδιά, όχι μόνο σε μένα, έχεις από τις πιο χαμηλούς. Πριν στη ρούλα έβαλα 4. Εντάξει, είναι από τις σπάνιες φορές. Συνήθως... Και στο μηνά πριν έβαλα 4. Εντάξει, οκ. Okay. Εγώ. Τουλάχιστον σε μένα δεν έχω δει ποτέ ένα καλό βαθμό. Είσαστε τόσο άδικοι, κυρία Καραβουσιάν. Έχετε 2 εβδομάδες, μας αδικείτε πάρα πολύ και σας έχουμε στηρίξει πάρα πολύ. Έχετε γίνει πολύ άδικοι, να ξέρετε. Γιατί από την πρώτη στιγμή που μπήκατε στο παιχνίδι, που κάνατε και λάθη τα οποία ήταν. Ήταν λογικό να κάνω λάθη τη στιγμή που εσείς είχατε προχωρήσει. Εμείς σας στηρίζαμε. Τόσο περισσότερο. Εμείς σας στηρίζαμε. Ναι, αλλά είμαι κοντεύω πολύ. Συγγνώμη, κοντεύω 2 μήνες τώρα. Έχω μάθει κάποια πράγματα, αλλά εξακολουθώ να βλέπω το 2-2-2. Αυτό λέω. Δεν θεωρώ ότι είναι σωστό να αισθάνεστε αδικημένοι από εμάς πάντως. Γιατί βαθμολογικά. Συγγνώμη, δεν είπα για όλους. Είπα για σένα συγκεκριμένα. Ότι βλέπω πάρα πολλές φορές διάρκεια και μου έχει κάνει εντύπωση. Ακριβώς επειδή έχουν όμως περάσει 2 μήνες, στην αρχή πάρα πολλές φορές σας έβαζε υψηλούς βαθμούς χωρίς να τους πιστεύω 100%, γιατί μ' άρεσε η εξέλιξή σας, μ' αρέσει πολύ που είσαστε εδώ, μ' αρέσει το κέφι σας και σας έχω βάλει πολλές φορές βαθμούς όχι μόνο στην εικόνα σας, αλλά και στην προσωπικότητά σας. Πλέον είστε μέρος του παιχνιδιού. Παίζουμε όλοι μαζί, σας βλέπω ισότιμα 100% και δεν θέλω πια να σας βαθμολογώ γιατί μια μικρή εξέλιξη, για το κέφι σας, για το ότι είσαστε 60 χρονών και είσαστε εδώ, για όλα αυτά που με επηρέαζαν το προηγούμενο διάστημα και σας βαθμολογούσα. Και τώρα είμαστε εδώ όλοι ίσοι. Και βέβαια δεν θα το ήθελα να με βαθμολογείς διαφορετικά επειδή είμαι 60 ή δεν ξέρω τι. Και βέβαια θέλω να βαθμολογείς έτσι όπως θα έπρεπε να βαθμολογείς. Τώρα εσύ το λες αυτό γιατί σχεδόν 2 εβδομάδες. Ναι. Βλέπεις μόνο διάρκεια εκτός από μια φορά. Ναι. 2, αν εντάξει, δεν κάνω λάθος. Είναι πολύ σπάνιο. Αλλά νομίζω ότι μια γενικά φορά είναι αυστηρή. Τρία. Αλλά σε μένα ειδικά δεν την έχω πετύχει μια φορά να ενθουσιαστεί με κάτι. Αυτό. Και μου κάνει εντύπωση. Ναι, τίποτα άλλο. Ναι, Αρτέμι, 3 ο μέσος όρος.
Εντάξει, καλύτερα από πριν. Καλύτερα. Καλύτερα. Ωραία, πάμε στο σκριπτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη και τη στήριξη που δείχνετε στο My Style Rocks. Αν θέλετε να μην χάνετε στιγμή, να μην χάνετε λεπτό, κάντε τώρα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, εδώ. Και αν θέλετε να δείτε και άλλα βιντεάκια, δείτε από εδώ και από εδώ.